σημαντικό. Ο τοξότης δεν μπορεί τους δήθεν, δεν μπορεί το ψέμα και δεν μπορεί την υποκρισία. Όταν νιώσει πως ο σύντροφός του, ο σύντροφος που είχε απέναντί του, που τον ενδιαφέρει ερωτικά, έχει ένα από αυτά τα αρνητικά στοιχεία τα οποία ανέφερα, είναι κάτι το οποίο μπορεί να τον απομακρύνει πάρα πολύ μακριά. Επίσης, η ζωοφιλία είναι κάτι το οποίο ο τοξότης το εκλαμβάνει πολύ θετικά. Δεν θα μπορούσε, παραδείγματος χάρη, ένας τοξότης να βγει έξω με έναν άνθρωπο απέναντί του, ο οποίος αυτός ο άνθρωπος θα του λέει ότι μισεί τα ζώα, τα απεχθάνεται τα ζώα για το τρίχωμά τους, για οποιοδήποτε θέμα μπορεί ένας άνθρωπος να μισεί σήμερα ημέρα τα ζώα. Το πιο λοιπόν σημαντικό στοιχείο για έναν τοξότη είναι να δείξετε πως έχετε κάποιο ψυχοπνευματικό μορφωτικό επίπεδο και από εκεί και πέρα είστε και ιδιαίτερα ζωόφιλοι. Μια πολύ καλή ημέρα λοιπόν για το θέμα του τοξότη για να βγείτε έξω και να τον κερδίσετε είναι η Πέμπτη, γιατί κυβερνάται από τον πλανήτη Δία και ο Δίας έχει να κάνει με τα στοιχεία γενικά της Πέμπτης. Βλέπω κάποια μηνύματα που έχουν έρθει ως προς τα θέματα γενικά των καταστημάτων τα οποία υποστηρίζουν αυτή την εκπομπή. Σήμερα όμως θα αναφερθώ και σε ένα νέο μέλος της εκπομπής μας. Θα αναφερθώ στην Φρόσο Κερομίτη για την επιμέλεια του μακιγιάζ της Άντριας και για το δικό μου. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε Άντωνη Κέι, Ανθέων 23 Γλυφάδα, Κομμωτήριο για την επιμέλεια των μανιών της Άντριας και τον δικό μου όμως σήμερα. Έτσι, πρέπει να το πούμε και αυτό. Επίσης, να αναφερθούμε σε ένα ιδιαίτερο μαγαζί, σε μια ιδιαίτερη καφετέρια. Μνήμες από την πόλη λοιπόν, Αχιλλέος 47 στο Παλαιό Φάληρο και Ηρακλήτου και Ιπποκράτους Γωνία στο Χαλάνδρι. Μια ιδιαίτερη καφετέρια στην οποία όχι μόνο θα πάτε για να απολαύσετε και να πιείτε τον καφέ σας σε ιδιαίτερα καλές τιμές, αλλά και να σας κάνουν κάποιες προβλέψεις ιδιαίτερα ως προς την καφεμαντία. Να μπορέσουν να σας πούνε κάποια προοδευτικά θέματα για τα οποία έχουν να κάνουν με τον γάμο σας, με κάποια σχέση, με θέματα υγείας, επαγγελματικά, οικονομικά. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν πάρα πολύ. Μνήμες από την πόλη, ιδιαίτερα Αχιλλέος 47 στο Παλαιό Φάληρο. Άντε να περάσουμε τώρα και στον κατά κάποιους λίγο περίεργο εγώ καιρό, έτσι. Και το λέω κάπως περίεργο γιατί με την έννοια είναι ένα ζώδιο το οποίο θα κοιτάξει πάρα πολλά θέματα, πάρα πολλά λεπτεπίλεπτα πράγματα από τη στιγμή που θα κοιτάξει να βγει ερωτικά με κάποιον άλλον άνθρωπο. Για παράδειγμα, το να βγείτε έξω με έναν εγώ καιρό και να μην βάλετε ποτέ το χέρι στην τσέπη σας, έστω για να πληρώσετε κάτι πάρα πολύ απλό που για σας μπορεί να μην έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ένας εγώ καιρός αυτομάτως από μέσα του το έχει εκλάβει πάρα πολύ αρνητικά. Με το να του δείξετε πως είστε ένας άνθρωπος που ψάχνετε στα θέματα των επαγγελματικών, ξέρω πως αυτό που λέω δεν ακούγεται πάρα πολύ καλά, ιδιαίτερα σωστό, αλλά πρέπει να μιλήσουμε για να πούμε την αλήθεια ως προς και μόνο επαγγελματικά θέματα και αστρολογικά. Ο εγώ καιρός πάντα, όπως ξέρεις και εσύ, Άντρια, που έχουμε μιλήσει για κάποια θέματα εγώ καιρών που έχουμε μιλήσει και εκτός εκπομπής, έχει να κάνει με την επαγγελματική επιτυχία. Από τη στιγμή που ένας άνθρωπος βγαίνει με έναν εγώ καιρό και δεν του δείχνει την επαγγελματική του επιτυχία, δηλαδή του δείχνει ότι ψάχνεται και κάποια πράγματα είναι ακόμα στο ψάξιμο, ο εγώ καιρός δεν τα εκλαμβάνει ιδιαίτερα θετικά αυτά και μπορούν να τον προβληματίσουν πάρα πολύ έντονα. Πρέπει δηλαδή ο εγώ καιρός να βγαίνει με έναν άνθρωπο, ο οποίος άνθρωπος έχει απέναντί του να έχει κάποια οικονομική άνεση για να μπορέσει να πραγματοποιηθεί σωστά το ραντεβού και να μπορέσουν να ερωτευτούν και να δέσουν θετικά. Καλός ή κακός, κάποιοι άνθρωποι κοιτάνε και τα θέματα των οικονομικών. Ένας από αυτούς είναι ο εγώ καιρός. Δεν θα μπορούσε, παραδείγματος χάρη, ένας εγώ καιρός να κάνει μια σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει δουλειά, δεν έχει τίποτα και ο εγώ καιρός να τον συντηρεί. Είναι κάτι το οποίο ο εγώ καιρός απεχθάνεται και δυστυχώς σιγά υποχωρεί. Από εκεί οι άντρες πρέπει κανονικά να συντηρούν τις γυναίκες, όπως και να έχει. Αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Ναι, οι άντρες πρέπει να συντηρούν τις γυναίκες, αλλά επειδή τα πράγματα στη σημερινή εποχή κάπως έχουν ισοβαθμιστεί, μπορούμε να πούμε, και οι γυναίκες. Πόσες μας στέλνουν μηνύματα καθημερινά και μας λένε ότι είμαι εγώ καιρίνα, παραδείγματος χάρη, συντηρώ τον άντρα μου γιατί δεν μπορεί να βρει μια δουλειά και σιγά είναι κάτι το οποίο με έχει παγώσει και με κάνει και φεύγω. Ναι, εντάξει, άλλαξε λίγο τα πράγματα. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Ακριβώς λοιπόν επειδή έχουν αλλάξει. Άρα εσείς φταίτε. Και εσείς φταίτε. Και οι άντρες και οι γυναίκες πάντα φταίνε. Για να είμαστε λοιπόν όσο γίνεται πιο δίκαιοι. Από εκεί και πέρα όμως, τα θέματα που έχουν να κάνουν με τους εγώ καιρούς, καλό θα είναι, Άντρια, από τη στιγμή που υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σχέσεις ερωτικές με τους εγώ καιρούς, καλό θα είναι να υπάρχει αυτό που λένε ισορροπία. Ναι. Και ο ένας και ο άλλος. Για κάποια ζώδια δεν είναι τόσο πολύ σημαντικό. Ο εγώ καιρός όμως το εκλαμβάνει τόσο πολύ σημαντικά και ξέρω εγώ προσωπικά πολλές σχέσεις με εγώ καιρούς που έχουν χαλάσει επειδή ο εγώ καιρός έχει αναλάβει όλα τα έξοδα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να τον απομακρύνει πάρα πολύ αρνητικά. Καλό θα είναι ο καθένας να είναι ανεξάρτητος από μόνος. Σίγουρα, αυτό είναι πάντα το πιο σωστό. Γιατί όπως είπαμε και προηγουμένως, πολύ σωστό αυτό που λες, δεν παίζει πάντα μόνο ρόλο η αστρολογική άποψη στα θέματα των σχέσεων, αλλά και η κοινωνιολογική. Παίζει πάρα πολύ σημαντικό.
Μια πολύ καλή ημέρα λοιπόν για να βγείτε έξω με το συγκεκριμένο ζώδιο και να μπορέσετε να το κερδίσετε είναι το Σάββατο. Γιατί το Σάββατο κυβερνάτε με τον πλανήτη τον χρόνο και έχει να κάνει πάρα πολύ ιδιαίτερα για τα ερωτικά στοιχεία του εγώ καιρού. Να περάσουμε τώρα σε αυτόν τον τρελό και σε αυτόν τον περίεργο υδροχόο. Κάποιοι με ρωτήσανε, ή μάλλον κάποια με ρώτησε για το συγκεκριμένο ζώδιο. Έχω να πω κάποια πράγματα. Από αστρονομικής και μόνο πλευράς είναι ένα ζώδιο το οποίο έχει έναν κυβερνήτη ουρανό. Είναι ένας κυβερνήτης ο οποίος είναι στην ουσία λίγο παρανοϊκός. Είναι ένα ζώδιο το οποίο δεν πρέπει να δείξετε, όπως όλα τα άλλα ζώδια, κάποια σοβαρότητα, κάποια θέματα που ιδιαίτερα μπορεί να σας απασχολούν να τα μιλήσετε. Είναι σαν να βγαίνεις άντρια με μία φίλη σου ή σαν να βγαίνεις με έναν φίλο σου. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα βγεις με το συγκεκριμένο ζώδιο, με τον υδροχό, καλό θα είναι να δείξεις λοιπόν σε αυτόν τον άνθρωπο που είσαι απέναντί σου, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, ότι είσαι περισσότερο φίλος, ότι είσαι περισσότερο φίλοι, ότι επικοινωνείτε δηλαδή για χαβαλέ. Το χιούμορ είναι κάτι το οποίο το εκλαμβάνει πάρα πολύ θετικά. Έτσι πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή, δεν μπορούμε να βγούμε έξω με έναν υδροχό και να έχουμε 1002 προβλήματα και να σκεφτόμαστε αυτά τα προβλήματα εκείνη τη στιγμή και να τα μεταφέρουμε. Το μόνο σίγουρο είναι πως θα τον απομακρύνουμε. Ενώ, αν βγούμε έξω με το συγκεκριμένο υδροχό και δείξουμε ότι δεν μας απασχολεί τίποτα, δείξουμε πως εκείνη τη στιγμή απολαμβάνουμε τα πάντα, είναι κάτι το οποίο μπορεί να τον φέρει ιδιαίτερα κοντά μας. Πολλοί είναι αυτοί που με ρωτήσανε και μου είπαν κατά καιρούς χέρις. Παραδείγματος χάρη, εγώ έχω 1002 προβλήματα, μου λένε. Έχω έναν άνθρωπο που είναι υδροχός και με ενδιαφέρει πάρα πολύ για να πραγματοποιήσω ένα ραντεβού μαζί του. Καλά θα κάνω να μην πάω. Εγώ πολλές φορές, άντρια, αναγκάστηκα και του είπα: όχι, καλά θα κάνεις να μην πας, γιατί από τη στιγμή που θα αντιληφθεί πως απέναντί του έχει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει κάποια προβλήματα και μου τα μεταφέρει τώρα, αυτή τη στιγμή στο ραντεβού που είμαστε μαζί, τον απομακρύνει τον υδροχό. Είναι κάτι δηλαδή το οποίο μπορεί να τον κάνει να φύγει μακριά. Πρέπει να δώσω και μια άλλη πάρα πολύ σημαντική πληροφορία για τους υδροχόους. Πείτε λοιπόν ότι εσείς έχετε μια σχέση με έναν υδροχό, η οποία αυτή η σχέση έχει προχωρήσει και σε 2 και σε 3 χρόνια. Καλά θα κάνετε με το συγκεκριμένο ζώδιο η σχέση να μην σοβαρεύει ποτέ. Μην κάνετε ποτέ το λάθος και μιλήσετε με το συγκεκριμένο ζώδιο για θέματα παραδοσιακής μορφής γάμου, παιδιών, οικογένειας. Και ο ίδιος το θέλει. Δεν λέω ότι όποιος είναι υδροχός δεν θέλει την οικογένεια, τα παιδιά και τον γάμο, αλλά όμως είναι ένα ζώδιο το οποίο πρέπει πρώτα να νιώσει αυτή την τρέλα, πρέπει να νιώσει αυτόν τον έρωτα, πρέπει πρώτα να περάσει πάρα πολύ καλά μαζί σας, να περάσει μεγάλο χρονικό διάστημα και μετά από πάρα πολύ καιρό, ίσως και μετά από χρόνια, να φτάσει σε σημεία που έχουν να κάνουν συζήτηση για θέμα γάμου, παιδιών και οικογένειας. Βέβαια παίζει και πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το τι έχει να κάνει με το θέμα πλειοψηφίας πλανητών. Παραδείγματος χάρη, άντρια. Ένας άνθρωπος, ο οποίος λέμε τώρα είναι καρκίνος. Έτσι, θα δώσω τώρα ένα μικρό ιδιαίτερο παράδειγμα. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καρκίνος. Και ο οποίος συγκεκριμένος άνθρωπος έχει μια πλειοψηφία πλανητών πάνω στον υδροχό. Αυτός ο άνθρωπος πιο πολύ εκφράζεται σαν υδροχός παρά σαν καρκίνος. Και αυτό το πράγμα το λέω γιατί μην εκλάβετε τόσο πολύ αυτά τα οποία λέμε σήμερα σε συγκεκριμένη εκπομπή ως βασικά στοιχεία για να μπορέσετε να πραγματοποιήσετε ένα ερωτικό ραντεβού με κάποιον άνθρωπο. Γιατί μπορεί να πέσουμε και σε κάποια θέματα έξω. Εμείς μπορούμε και παραδεχόμαστε κάποια δικά μας λάθη. Κάτι που δεν κάνουν πολλοί άλλοι συνάδελφοι, δυστυχώς που ασχολούνται με την αστρολογία. Από εκεί και πέρα θέλουμε να πούμε πως αν θέλετε να πραγματοποιήσετε ένα ραντεβού με κάποιον συγκεκριμένο κύριο ή με κάποια κυρία, καλά θα είναι να μας δώσετε τα στοιχεία γεννήσεως για να μπορέσουμε να κάνουμε ανάλυση στο δικό του προσωπικό γενέθλιο χάρτη. Όπως είπα και προηγουμένως, ένας άνθρωπος μπορεί να είναι υδροχός και μπορεί να έχει όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία ανέφερα προηγουμένως. Και όμως, αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος, αν έχει να κάνει περισσότερο με μια πλειοψηφία πλανητών στο δικό του προσωπικό γενέθλιο χάρτη, λέμε παραδείγματος χάρη στον Ταύρο, εκφράζεται περισσότερο σαν Ταύρος. Για να μην σας μπερδεύουν όμως εσάς όλα αυτά τα στοιχεία, τα πολύπλοκα ίσως για κάποιους της αστρολογίας, καλά θα κάνετε να επικοινωνείτε και μετά το τέλος της εκπομπής στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να ρωτήσετε και κάποια άλλα πράγματα μέσω του Facebook, μπορείτε με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης και οι συνεργάτες μου, η Άντρια Πική, θα μεταφέρει τα δικά σας αστρολογικά ερωτήματα. Και να ξαναδώσουμε και άλλη μια φορά το καινούργιο Facebook της εκπομπής, αστρολογική εκπομπή ελληνικά και τονισμένα. Και τονισμένα, όπως είπαμε. Και εκεί μπορείτε να κάνετε το ίδιο και να επικοινωνείτε μαζί μας 24 ώρες το 24ωρο. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη ημέρα για να μπορέσετε να βγείτε έξω με έναν υδροχό και να μπορέσετε να τον κερδίσετε και να τον κατακτήσετε. Πάντα αυτό το ζώδιο έχει τις μέρες του.
Πόσο περίεργο αλήθεια μπορεί να ακούγεται κάτι τέτοιο, για κάποιο ζώδιο. Που όλα τα ζώδια έχουν, κάποια άλλα έχουν τη Δευτέρα, κάποια άλλα έχουν την Τετάρτη, κάποια άλλα έχουν την Παρασκευή και την Τρίτη. Λέμε τώρα. Το συγκεκριμένο λοιπόν ζώδιο, οποιαδήποτε μέρα και να βγείτε, οποιαδήποτε μέρα και να θελήσετε να βγείτε έξω μαζί του, είναι ένα ζώδιο το οποίο επειδή έχει τον κυβερνήτη τον ουρανό, πάντα θα είναι γελαστός, πάντα θα είναι επικοινωνιακός. Και το περίεργο είναι τι, Άντρια, ότι το συγκεκριμένο ζώδιο, όσα προβλήματα και να έχει, ό,τι και να το προβληματίζει κατά καιρούς, δεν θα το δείξει εκείνη τη στιγμή. Άρα τυχερός ή τυχερή εκείνη που θα βγει με ένα. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ τυχερό το συγκεκριμένο ζώδιο. Πάρα πολύ. Με συγχωρείτε, και πιο τυχερός είναι ο άνθρωπος που θα βγει με το συγκεκριμένο ζώδιο. Είναι πάρα πολύ τυχερός γιατί αυτό το ζώδιο έχει να δώσει μόνο θετική ενέργεια, ομορφιά και τίποτα περισσότερο. Δηλαδή, και τα προβλήματά σας να έχετε και να σας απασχολεί κάτι πάρα πολύ σημαντικό, από τη στιγμή που θα βγείτε λοιπόν έξω με το συγκεκριμένο ζώδιο, το μόνο σίγουρο είναι ότι τα προβλήματα σιγά σιγά θα λυθούν. Να περάσουμε τώρα λοιπόν και στα ψαράκια. Στον Ιχθύ. Είναι ιδιαίτερα ρομαντικό ζώδιο και αυτό το χρονικό διάστημα που έχουν πάνω τους και την διέλευση του Ποσειδώνα γίνονται περισσότερο ρομαντικοί, ευαίσθητοι. Αν είστε λοιπόν σε μια μακροχρόνια σχέση με κάποιο ψαράκι και δείτε ότι δεν επικοινωνείτε πάρα πολύ καλά και ίσως κάποια στοιχεία χωρισμού έρχονται στην επιφάνεια και βλέπετε ότι δεν σας καταλαβαίνει πολύ καλά, μην δίνετε ιδιαίτερη σημασία γιατί όλα αυτά τα θέματα έχουν να κάνουν με τον Ποσειδώνα, ο οποίος κάνει αυτή τη στιγμή αυτό το χρονικό διάστημα διέλευση στο ψάρι και τους κάνει λίγο πιο πολύ να μπορούν να πω στον κόσμο τους και να επικοινωνούν περισσότερο με το δικό τους εαυτό και να χρωματίζουν τα πράγματα μόνο όπως εκείνοι θέλουν να τα χρωματίσουν. Από εκεί και πέρα να ξέρετε πως με το να βγείτε έξω με ένα ψαράκι, με το να πάτε σε μια λίμνη, όσο και να φανεί περίεργο αυτό που έχω να πω, είναι πάρα πολύ σημαντικό για εκείνον. Γιατί είναι ένα ευαίσθητο ζώδιο, έχει να κάνει γενικά με το στοιχείο του νερού και το νερό τον κάνει και νιώθει πάρα πολύ άνετα. Βέβαια, αυτό δεν σημαίνει πως είναι και καλά ότι το κάθε στοιχείο, ανάλογα με το τι έχει να κάνει με το ζώδιο, πρέπει να πηγαίνουμε και εκεί. Παραδείγματος χάρη, δεν σημαίνει πως ένας που είναι κρυός, που είναι με το στοιχείο της φωτιάς, πρέπει να τον πάμε κάπου που να έχει φωτιές για να νιώσει άνετα. Όχι. Αυτό γίνεται μόνο για τα στοιχεία του νερού. Αυτό γίνεται μόνο για τα ζώδια τα οποία ανήκουν στο στοιχείο του νερού. Και ιδιαίτερα τα ψαράκια, έτσι. Το ψάρι, παραδείγματος χάρη, λοιπόν, η λίμνη, η θάλασσα, η συννεφιά, η βροχή, είναι κάτι το οποίο το εκλαμβάνει πάρα πολύ ιδιαίτερα θετικά και μας κοιτάει περισσότερο ερωτικά όσο γίνεται. Η κακοκαιρία είναι κάτι το οποίο τα ψαράκια τα κάνει περισσότερο ρομαντικά, τα κάνει περισσότερο τρυφερά και είναι ένα ζώδιο το οποίο αναζητά περισσότερο τα θέματα της αγκαλιάς και της τρυφερότητας. Αν είμαστε ομοί, αν είμαστε κάπως απότομοι, αν δεν προσέχουμε τα λόγια που λέμε σε ένα ψάρι και δεν μπορούμε να τα ισορροπήσουμε, είναι κάτι ιδιαίτερα αρνητικό το οποίο μπορεί να απομακρύνει τα ψάρια από κοντά μας. Και το συγκεκριμένο ζώδιο από τη στιγμή που θα φύγει από κοντά μας δεν ξαναγυρίζει σχεδόν ποτέ. Γι' αυτό και τα περισσότερα διαζύγια, Άντρια, που γίνανε με τα ψάρια κατά καιρούς, καταλήξανε σε διαζύγια τα οποία ποτέ μα ποτέ δεν ξανασμίξανε μαζί. Δηλαδή είναι ένα ζώδιο, γι' αυτό το λένε ψάρι. Σκέψου δηλαδή σε μια θάλασσα, ένα ψάρι να φύγει. Τελείωσε, δεν το ξαναπιάνεις. Δηλαδή το ότι κάποια ζώδια τα συγκρίνουν με ζώα, κανονικά με ζώα και με θηλαστικά και με ψάρια και με οτιδήποτε, δεν είναι τυχαίο. Τίποτα στην αστρολογία δεν έχει μελετηθεί τυχαία. Το σινεμά είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Όσο και να φαίνεται περίεργο, κάποιο έργο, κάποια ταινία που μπορεί να απορροφήσει το μυαλό και να βγάλει το ψάρι από την καθημερινότητα και να το ταξιδέψει κάπου διαφορετικά, είναι κάτι τόσο καλό για τα ψαράκια, το οποίο το εκλαμβάνουν πάρα πολύ ιδιαίτερα θετικά. Το να δείξετε όμως ότι είστε και φιλόζωος είναι κάτι πολύ σημαντικό για τα ψάρια. Είναι κάτι το οποίο το εκλαμβάνουν πάρα πολύ θετικά. Το ενιδρίο, να πάτε κάπου, π.χ. σε ένα εστιατόριο, το οποίο να έχετε ψάξει πριν λίγες μέρες ότι μέσα σε αυτό το συγκεκριμένο εστιατόριο υπάρχουν ενιδρία με ψάρια, είναι κάτι που η Ιχθύς το εκλαμβάνει πάρα πολύ θετικά. Γενικά, το στοιχείο του νερού, το υγρό στοιχείο, το ψάρι το εκλαμβάνει πάρα πολύ ιδιαίτερα θετικά. Δεν πρέπει να δείξετε καθόλου ότι είστε σεξομανείς. Αν δείξετε στο ψάρι πως έχετε μια σεξομανία και αν δείξετε πως θέλετε από το πρώτο ραντεβού να καταλήξετε κάπου ερωτικά μαζί του, το μόνο σίγουρο είναι πως το έχετε χάσει. Είναι λίγο περίεργο ζώδιο, έχει να κάνει με τον 12ο ηλιακό οίκο της αστρολογίας, έχει να κάνει γενικά με το σκέφτομαι, έχει να κάνει με το υποσυνείδητο και είναι ένα ζώδιο το οποίο δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με την ενέργεια. Είναι ένα ζώδιο το οποίο έχει να κάνει πιο πολύ με το υποσυνείδητο και με τα χαλαρά θέματα. Να σου πω κάτι. Κάτι θες να μου πεις, πες μου. Πριν που έλεγες για το ζώδιο ότι όποια μέρα και να βγει ήταν για τον υδροχό. Ήταν για τον υδροχό, ναι. Ωραία, μπερδεύτηκα. Νόμιζα ήταν για το ψαράκι. Όχι. Και θα σου πω αμέσως και το γιατί, Άντρια. Γιατί ο υδροχός έχει να κάνει με κυβερνήτη τον ουρανό, αστρολογικά. Είναι ένας πλανήτης ο οποίος
έχει να κάνει με την καθημερινότητα, έχει να κάνει με τα πάντα. Έχει να κάνει με το σεξ, έχει να κάνει με το φαγητό, με τον έρωτα, με τα χρήματα, με τα δικαστικά, μέχρι και με το θάνατο. Έχει να κάνει με τα πάντα, με κληρονομιές. Άρα λοιπόν, οποιαδήποτε μέρα και βγούμε με έναν υδροχό είναι πάρα πολύ θετική. Ενώ το ψαράκι αντιθέτως, που η Δευτέρα πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο είναι η πιο σημαντική και ευνοϊκή ημέρα για να βγει έξω κάποιος με αυτό το ζώδιο και να μπορέσει να το κατακτήσει σιγά σιγά, είναι πολύ ευνοϊκή. Γιατί η Δευτέρα συνδέεται με κυβερνήτη τη Σελήνη. Η Σελήνη επηρεάζει πάρα πολύ όταν έχει πανσέλινο την Παλήρια, τη θάλασσα, που είναι το υγρό στοιχείο. Όλα έχουν να κάνουν με φυσική, μεταφυσική, αστρολογία, αστρονομία, τα πάντα παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Από εκεί και πέρα και κάτι πολύ καλό και ιδιαίτερο πρέπει να πούμε, Άντρια, για τα ψάρια, είναι να τα πάμε κάπου που να μην έχει πάρα πολύ κόσμο. Την πολυκοσμία δεν τον μπορούν πάρα πολύ. Και αν δείξουμε στο ψάρι που έχουμε απέναντί μας ότι είμαστε δύο καλοί φίλοι, όσο και εμείς να ενδιαφερόμαστε ερωτικά για το συγκεκριμένο ζώδιο, είναι κάτι το οποίο το ψάρι θα το κλάβει πάρα πολύ καλά και ιδιαίτερα θετικά. Αν δείξουμε πως είμαστε τόσο πολύ έντονα ερωτικοί, αν δείξουμε ότι τόσο πολύ δηλαδή θέλουμε να καταλήξουμε έστω και στο κρεβάτι μαζί του από το πρώτο ραντεβού, το μόνο σίγουρο είναι πως το έχουμε χάσει το παιχνίδι. Πρέπει να σας πούμε πως δεν έχουμε ξεχάσει τις αστρολογικές προβλέψεις και τα μηνύματά σας από ό,τι βλέπω εδώ έχουν μαζευτεί, Άντρια, πάρα πολλά. Εσείς θα μπορέσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο κλείσιμο της εκπομπής και μετά το κλείσιμο της εκπομπής, στα τηλέφωνα επικοινωνίας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης και θα μπορέσετε να επικοινωνήσετε όλο το 24ωρο στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης. Γιατί, Άντρια, η αλήθεια είναι είπαμε πάρα πολλά πράγματα σήμερα που έχουν να κάνουν με τα ερωτικά ραντεβού και δεν αναφερθήκαμε τόσο πολύ στα θέματα προβλέψεων. Δεν πειράζει όμως, ο κόσμος μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας για να σας κάνουμε τις δικές σας προσωπικές προβλέψεις. Εμείς πιστεύουμε πως και αυτά τα πράγματα τα οποία είπαμε για το πρώτο ραντεβού είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πολύ σημαντικά. Να ευχαριστήσουμε όμως για την επιμέλεια των μαλλιών της Άντριας Πική, Άντωνη Κέι, Ανθόνη 23 Γλυφάδα. Να ευχαριστήσουμε τη νέα μας συνεργάτη, η οποία είναι Φρόσο και για την επιμέλεια του μακιγιάζ του δικού μου και της Άντριας και το Μνήμες από την πόλη. Ένα ιδιαίτερο καφεμαντίο, ας πούμε, που μπορεί να σας κάνουν κάποια πρόβλεψη στον καφέ. Εμείς θα δώσουμε λοιπόν ραντεβού την ερχόμενη Δευτέρα στις 12:30 εδώ στο High TV στην αστρολογική εκπομπή Η Ώρα του Άρη. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ.